χρόνια πολλά. Σήμερα είμαστε εδώ, παρέα με μια γαλλική καθαρά ατμόσφαιρα, χριστουγεννιάτικη γαλλική ατμόσφαιρα. Είναι ο Σύλλογος Καθηγητών της Γαλλικής Γλώσσας, Καβάλας, Δράμας και Τσάντης, που σήμερα μας ταξιδεύει στο πλαίσιο των γιορτών Χριστουγέννων του κόσμου που διοργανώνει ο Δήμος και η Αντιπεριφέρεια Καβάλας. Μας προσφέρει λοιπόν μία νοερή μεταφορά στον κόσμο των Χριστουγέννων και γενικά των γιορτών της Γαλλίας. Είναι ένας σύλλογος ο οποίος δραστηριοποιείται πάνω από 10 χρόνια στην περιοχή μας και έχει να μας δώσει πάρα πολλά πράγματα, όπως άλλωστε κάνει εδώ και καιρό. Μας έχει δώσει μέχρι τώρα πολλές μουσικές βραδιές και πολλές κινηματογραφικές βραδιές από τον γαλλικό κινηματογράφο. Σήμερα λοιπόν εδώ μεταφέρθηκε η εκδήλωση που είχε προγραμματιστεί αρχικά να γίνει στην κεντρική πλατεία της Καβάλας λόγω του βροχερού καιρού. Δεν μας άφησε να το απολαύσουμε υπαίθρια, αλλά και αυτός ο χώρος όμως είναι πάρα πολύ καλός. Ο κόσμος περνάει, ήδη το εμπορικό κέντρο της Καβάλας ζωντανεύει, έχουν αρχίσει οι καταναλωτές να βγαίνουν έξω για να κάνουν τις πρώτες τους χριστουγεννιάτικες αγορές. Γενικότερα όλη η αγορά είναι ανοιχτή και αυτό βολεύει πολύ κόσμο να έρθει εδώ και να δοκιμάσει τα υπέροχα γαλλικά εδέσματα που είναι απλωμένα εδώ στο τραπέζι και τα έχουν φτιάξει οι καθηγήτριες της γαλλικής γλώσσας. Τα παιδιά βεβαίως από το μουσικό σχολείο μας καλωσόρισαν με τον μικρό τυμπανιστή που μας τραγούδησαν και συνοδεία μουσικής και ακαπέλα μόνο με τα τύμπανά τους. Ας πλησιάσουμε όμως στο τραπέζι της γιορτής για να δούμε πόσο πολύ έχει τιμήσει ο κόσμος που έρχεται όλα αυτά τα καταπληκτικά εδέσματα και είναι πραγματικά υπέροχα. Είναι μόνο από την Ιταλία, είναι ιταλική κουζίνα ουσιαστικά. Εδώ μπορείτε να δοκιμάσετε όλοι όσοι έρχεστε εδώ γαλλικές συνταγές, κλασικές όπως είναι τα κουασάν, οι κρέπες, το Κις Λορέν, το Μπούς Δε Νοέλ, ο κορμός, ο δικός μας όπως συνηθίζουμε να το λέμε. Ενώ προσφέρετε και το ποτό Σίντρ, νομίζω ότι τα λέω κυρίες μου καλά, είναι ο Μιλίτης όπως το ονομάζουμε στα ελληνικά. Υπάρχουν και καναπεδάκια, που είναι και αυτά γαλλική συνταγή και βέβαια είναι και οι τάρτες. Βεβαίως και όλα αυτά θα πρέπει να μας μιλήσουν οι καθηγητές του συλλόγου και να μας πούν πώς αποφάσισαν έτσι να διοργανώσουν το διοργήτημα. Το κάνουν για πρώτη φορά ή συνηθίζουν να το κάνουν κάθε χρόνο. Θα μας δείτε κυρία Σιμιτσή εσείς. Η κυρία Μαυρομάτη, λοιπόν. Θα έπρεπε ίσως να μιλήσει κάποιος εκπρόσωπος από τον Σύλλογο Καθηγητών Γαλλικής Γλώσσας, δηλαδή από το ΔΣ, αλλά αυτό είναι μία παράδοση να συμμετέχει ο Σύλλογος σε όλα τα δρόμενα, είτε της Δημοτικής Αρχής, είτε της Νομαρχιακής Αρχής, ώστε να δίνει κάθε φορά το σπίρμα του, τόσο της ύπαρξής του, αλλά και, και να μπορεί να προάγει τον πολιτισμό και την γλώσσα την οποία διδάσκει. Χρόνο και για να νιώσουμε τα Χριστούγεννα, να ζωντανέψουν οι μέρες των Χριστουγέννων, τα παιδιά δίνονται ένα τόνο χαράς και εύχομαι να έρθει ο κόσμος, μας τα χάλασε λίγο η βροχή, ήταν η εκδήλωση να γίνει στην πλατή. Εύχομαι να έρθει ο κόσμος, να δοκιμάσει τις συνταγές και να περάσουν όλοι καλά. Ας το αποδώσουμε στον
καιρό. Είναι πραγματικά ένας κύριος με καιρός καιρός, μας άλλαξε τις τελευταίες μέρες και έτσι σκέφτεται λίγο στο σπίτι του. Για μένα είναι μια δικαιολογία την οποία πάντα βέβαια εσείς άρχεται και του κόντα δει πάντοτε αυτό το μικρόφωνο και τα άντρα θα κρίνεται λίγα και όχι εγώ δεν.